Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω FC Mobile, κάπως έτσι. Και πριν ξεκινήσουμε, κάντε like, εγγραφή και κουνάκι. Κάτσε να πάρω το καινούριο μου. Έλα εδώ! Κάτσε να το βάλω. Baby. Εγώ θα βάλω εδώ τα φίλια μου. Φίλε μου, βγες! Να τους. Πάω τέτοιο. Δεν μπορώ. Τίποτα παιδιά, δεν ακούσατε τίποτα. Και πριν πάω να παίξω, έχω 5 ευκαιρίες να... Έχω 5 ευκαιρίες, πρέπει να κάνω challenge, αλλά άμα χάσω 5 φορές θα βγάλω ένα παίκτη. Θα το κάνω, θα το σβήσω να μην είναι ποτέ. Γι' αυτό πάμε και είναι πολύ extreme. Ωραία, πάμε. Σε ποιο μάτι να μπω παιδιά? Δηλαδή εγώ δεν ξέρω καν. Να μην μπω σε αυτό. Θα πω στο όχι αυτό το Champions League. Τώρα σήμερα έπαιξα το Champions League και όπως και κέρδισα, γι' αυτό ξαναπέζω. Παιδιά, εσείς τι σας αρέσει, Real Madrid ή Barcelona? Εμένα προς το παρόν αυτό που έβαλα Real Madrid. Γιατί την άλλη φορά που είχα παίξει με τη Leverkusen. Real Madrid με Leverkusen και κέρδισα 2-0. Θα ξαναπαίξω το Champions League, αλλά ελπίζω να είναι με Real Madrid Barcelona. Με Champions League. Μπορεί να μην βγάλω πολύ, εντάξει μπορεί. Τώρα εγώ παίζω Real Madrid με Atlético Madrid. Real Madrid, Atlético Madrid, Madrid, Real Madrid. Anyways. Ωραίο η Ατλετικό Μαδρίτ. Παιδιά, εγώ είμαι πολύ καλός. Εξασκήθηκα και κάνω πολλές πασίες. Γιατί τώρα είναι άχρηστη εδώ. Θα παίξω μόνος μου και θα σας το αποδείξω ότι δεν μπορώ να το πατήσω το σουτ. Πάτα το. Γκολ. Yes, baby. Let's go. Sorry, boy. Στάκλιν ρε Κίλιαν Εμπαπέ. Τίποτα. Έτσι μπράβο, έφυγες Τσουαμενί. Τι πάσες, ξέρεις να δίνεις πάσες ρε Τσουαμενί. Μπέλιγαμ. Το βάλε ο Τζουτ Μπέλιγαμ. Παιδιά, σας αρέσει ο Τζουτ Μπέλιγαμ? Εμένα ναι. Πάρα πολύ, είναι ο καλύτερος. Αλλά όλοι είναι καλοί στο ποδόσφαιρο, γι' αυτό δεν ξέρω ποιος είναι εκεί. Τώρα ποιος κερδίσει, εγώ ή Ατλετικό? Ο Μπελ. Παιδιά, θα κλείσω το βίντεο και αυτό θα είναι part 2 παιδιά, και τα λέμε στο part 2.